και μη πολύ τα κρίσεις. Πάρε με χρόνια με καιρούς, πάρε δικά σου χάρη.
πατέρες, εν Χριστώ αδελφοί, αρχίζει τώρα το δεύτερο μέρος της απόψινής βραδιάς, της εκδηλώσεως προς τιμήν των πεσόντων και των ηρώων της 29ης Μαΐου 1453, ημέρα Τρίτη, όμως είναι η μέρα την οποία βίωσε το γένος ως μια νέα Μεγάλη Παρασκευή και όπως κάθε χριστιανός τη Μεγάλη Παρασκευή διατήρησε η Ρωμή την αίσθηση και την ελπίδα της Αναστάσεως. Γι' αυτό έχει ενδιαφέρον να βλέπουμε την ημερομηνία αυτή όχι μόνο ως ημερομηνία λήξης μιας αυτοκρατορίας, αλλά ως ημερομηνία νέας προσδοκίας για μια Ανάσταση. Για την επόμενη μέρα θα μας μιλήσει σήμερα ο εξαίρετος νέος επιστήμονας, εκκλησιαστικός ιστορικός κύριος Δημήτριος Παπάζης, αναπληρωτής καθηγητής της Ανωτάτης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Θεσσαλονίκης. Είναι, όπως είπα, ιστορικός της Εκκλησίας, με επίκεντρο του ενδιαφέροντός του την περίοδο μετά την άρρωση της Κωνσταντινούπολεως, δηλαδή τον νεότερο ελληνισμό. Οι δημοσιεύσεις του είναι πολυάριθμες και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες και σε πολύ ψηλό επιστημονικό επίπεδο. Είναι χαρά που φιλοξενεί σήμερα η εκκλησιαστική εστία τον κύριο Παπάζη. Τον καλούμε να προσέλθει στο βήμα για να μας αναπτύξει το θέμα του με τίτλο «Έλληνες ιεράρχες σε απελευθερωτικές προσπάθειες από την άρρωση 1453 μέχρι τον Διονύσιο Φιλόσοφο 1611». Κύριε καθηγητά, έχετε τον λόγο. Σεβασμιότατε, θεοφιλέστατε, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμη κυρία Μουράτη, Δημοτική Σύμβουλη της Καλαμαριάς, αξιότιμη κυρία Κυριφίδου, πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου Βυζάντιου Καλαμακιάς, κυρίες και κύριοι. Ήμουν καθηγητής στην Εκκλησιαστική Σχολή της Κρήτης πριν από 11 χρόνια και εκεί άκουσα μια μαντινάδα. Θέλω να απαντήσω στον πατέρα Χρυσόστομο. Ήταν η εξής: το στόμα όπου μίλησε δεν το είχα πλερωμένο, μα μίλησε ευγενικά ως είναι μαθημένο. Το θέμα μου έχει ως εξής: Έλληνες ιεράρχες σε απελευθερωτικές προσπάθειες από την άρρωση της Κωνσταντινούπολης 1453 μέχρι τον Διονύσιο Φιλόσοφο 1611. Η διάρκεια του είναι 35 λεπτά. Η πόλης εάρα, αλίμονον όμως εάν την αφήσουμε να αλωθεί εντός μας, διατείνονται διαπρεπείς βυζαντινολόγοι, προσθέτοντας πως όχι μόνο οι Έλληνες, αλλά όλοι οι κληρονόμοι του χριστιανικού πολιτισμού οφείλουμε να ενθυμούμεθα με ευγνωμοσύνη την αυτοκρατορία η οποία έσβησε προ μισής χιλιετηρίας. Σήμερα στην πατρίδα μας τελείται η 558η επέτειος άρρωσης της Κωνσταντινούπολεως, η οποία σηματοδοτεί το τέλος της πολιτικής ιστορίας του Βυζαντίου, του καθαγιασμένου από τη χριστιανική πίστη κληρονόμου της Ελλάδας και της Ρώμης. Η Κωνσταντινούπολη ξαναγεννήθηκε, αλλά ήταν η Ισταμπούλ της μουσουλμανικής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που εξέφραζε την κοσμική αυτοκρατορική ισχύ του Σουλτάνου και όχι την πρωτεύουσα από τη γέννησή της χριστιανική πόλη που είχε κληρονομήσει τη δόξα και τα πλούτη του ελληνισμού. Στις παραδόσεις και στους τίτλους του γένους, ωστόσο, παρέμεινε η βασιλεύουσα του χριστιανικού κόσμου και χάρη στο Οικουμενικό Πατριαρχείο διατήρησε την οικουμενική εκκλησιαστική ακτινοβολία της. Σχετικά με τη χρονική οριοθέτηση του θέματος, μέχρι την εποχή του Μητροπολίτη Λαρίσης και Τρίκης Διονυσίου Φιλοσόφου, επισημαίνουμε πως η επιλογή αυτή οφείλεται στη συμπλήρωση εφέτος 400 ετών από το μαρτυρικό θάνατό του. Για τα αίτια της άρρωσης, επιγραμματικά, αξίζει να αναφέρουμε τη φυσική, κοινωνική, οικονομική και ηθική φθορά της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας,
την αυτοκρατορική αλαζονία, τον εσωτερικό δογματικό, πολιτικό και πολιτισμικό διχασμό σε ενωτικούς και αμφενωτικούς, την πολυδιασπασμένη Δύση, που δεν ήταν μια πολιτική ενότητα ικανή να αποτρέψει την άλωση, ασφαλώς τις αλλεπάλληλες πολιορκίες του υπεράριθμου και τεχνολογικά υπέρτερου τουρκικού στρατού, τις διαμάχες των Βενετσιάνων και Γενοβέζων στο λιμάνι της, το κλίμα φτώχειας, ανασφάλειας και δυσυδαιμονίας που τρεφόταν με προφητείες για το τέλος της πόλης, ακόμη και για τη συντέλεια του κόσμου. Δεν υπήρξε επομένως πρωτίστως θέμα στρατηγικής η άλωση, αλλά υπήρχε ως αποτέλεσμα απώλειας των ιδεωδών που πρέσβευε η αυτοκρατορία, της παρακμής των θεσμών και των δυνάμεών της. Οι άνθρωποι, οι λαοί και τα έθνη δεν καταραίουν από εξωτερικά, αλλά από εσωτερικά αίτια. Οι Ρωμνοί έπεσαν θύματα της πνευματικής τους κατάρρευσης, εν προκειμένου της αδυναμίας τους να ανασυνταχτούν μετά την άλωση του 1204 από τους Φράγκους. Όπως λοιπόν το Βυζάντιο ήταν δημιούργημα θρησκευτικών λόγων, έτσι και η κάμψη του επήρθε για αντιθέσεις θρησκευτικές. Γι' αυτό και η σημερινή ομιλία εστιάζει στη συνεργασία των Ελλήνων ιεραρχών με τη χριστιανική Δύση για την επιχειρησιακή αντιμετώπιση των Οθωμανών κατακτητών κατά τον πρώτο 1,5 αιώνα, δίνοντας έμφαση σε ελάχιστα γνωστές περιπτώσεις αντίστασής τους. Όσον αφορά τις συνέπειες της πτώσης, το γένος δεν θα μπορούσε να τις ξεπεράσει αν δεν παρέμεναν αδούλωτες και αγναίες οι ψυχικές και πνευματικές δυνάμεις του. Καθοριστική γι' αυτό είναι η προσφορά της Εκκλησίας στον ελληνισμό. Η αιμονή στην Ορθόδοξη παράδοση και μέσω αυτής στην ελληνικότητα διατήρησε το γένος ενωμένο με τις ζωτικές πηγές του. Έχοντας ως σημεία αναφορά στη γλώσσα και την Ορθόδοξη πίστη, το γένος, αντιστεκόμενο εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στις πιέσεις των αλλογενών και αλλόθρησκων ή αλλόδοξων κατακτητών, διαμόρφωσε στους κύκλους των λογίων τη νέα συλλογική συνείδηση, η οποία σταδιακά παγιώθηκε ως συνείδηση του νεότερου ελληνικού έθνους. Ο Ιωάννης Καποδίστριας ομολογούσε ότι η χριστιανική θρησκεία εσυντήρησε εις τους Έλληνας και γλώσσα και πατρίδα και εξαναχάρισε εις αυτούς την πολιτική ύπαρξη, της οποίας είναι στήλος και εδραίωμα, αλλά και ο διαπρεπής ιστορικός του νέου ελληνισμού Απόστολος Βακαλόπουλος επισήμανε ότι στη διάρκεια της δουλείας η ορθόδοξη πίστη ήταν κάτι παραπάνω από θρησκευτικό δόγμα. Ήταν το πνευματικό πλαίσιο μέσα στο οποίο εκφραζόταν η εθνική συνείδηση. Ολόκληρος ο κόσμος που έκλεινε μέσα του το ένδοξο παρελθόν και τις ελπίδες απολυτρώσεως. Μετά την πτώση, το γένος χρειαζόταν τη θεσμική δύναμη, το ηθικό συνεκτικό στοιχείο όλου του έθνους, που θα εμπόδιζε την αλωτρίωσή του και θα εξασφάλιζε την επιβίωσή του. Αυτή τη δυσχερή αλλά αναγκαιότατη αποστολή, παρά τα σφάλματα και τις αδυναμίες της, ανέλαβε από κοινού με τον νέο ελληνισμό, αμυνόμενη στον τουρκισμό και στον παπισμό, η Εκκλησία ως εθναρχία. Ειδικότερα στο ζήτημα των σχέσεων με τη χριστιανική Δύση υπήρχαν την περίοδο εκείνη δύο ρεύματα. Το πρώτο ήταν το αντιδυτικό, το οποίο αποτελούσαν οι μοναχοί, οι κληρικοί και ένα ευρύ λαϊκό στρώμα γνωστή και ως ανθενωτική. Τα ελληνικά στελέχη τους, άνθρωποι περισσότεροι εξώκου παιδείας και πολιτικής διορατικότητας, που διέβλεπαν ως μεγαλύτερο το φραγκικό κίνδυνο και απέριπταν την τοπική φιλία και συμμαχία, δεν μπορούν να χαρακτηριστούν όλοι εθελόδουλοι και τουρκόφιλοι, αφού στο σκεπτικό τους κυριαρχούσε η άποψη ότι η έννοια της πίστεως δεν είναι ασυμβίβαστη με την αλόδοξη ξενική κατοχή και ότι η διατήρηση